χωρίς δημιουργία γκέτο και ζώντας αρμονικά, χωρίς καμία εγκληματικότητα. Και είναι αυτό που με πληγώνει ιδιαίτερα. Όταν ακούω να λένε οι Λεμεσόντοι και οι Λεμεσόντοι την πόλη της εγκληματικότητας. Εγκληματικότητα στη Λεμεσό δεν υπάρχει. Υπάρχει οργανωμένο έγκλημα, το οποίο δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από τους ιδιωτικογενειάρχες του Λεμεσού, αλλά από την κυβέρνηση, την οποία νομίζω ότι είναι στη Λεμεσό. Βρίσκω μεγάλη λόγους αναγκαιότητα. Το 1974 όλα αλλάζουν. Νέος άνεμος φυσά. Και εδώ μας δίνει κάποιους στίχους Γιώργος Σεφέρης που είναι γραμμένοι με την Κύπρο. Είναι κάτω από τη γέρικη σικομουριά στεγνός ο αγέρας γύρισε. Κοσμίζονταν παντού φλουριά και μας επούλησε. Το τίτος αναμονή εκείνη που επράξαν το κακό, δρόμεν πεντά δρομέ μου, σ' αφήσαν τους δρόμους. Τα όνειρα γλυκά στον ύπνο μου, μα πώς να κοιμηθείς με τέτοιες καταστροφές. Μόνο εφιάλτης με τέτοιο χαλασμό. Γύρισα το βλέμμα κατά τον ουρανό και έψαλα ταπεινά γνήστη εκείνη των βεβήλων και ασεβών. Η αξιοποίηση του Λεμεσού συνεχίζει. Πέτρα την πέτρα χτίζαμε μνήμες ιστορικές. Αν κουράστηκες, μην έχεις, μην μείνεις όλοι. Αν έχεις κουραστεί, σταματάς. Και ο Σεφέρης συνεχίζει ότι αγάπησα χάθηκαν μαζί με τα σπίτια που ήταν καινούργια το περασμένο καλοκαίρι και κρέμισαν με τον αγέρα του φθινοπόρου. Άδικα παρακαλάτε τον ουρανό, τον ήλιο, για να κρύψει. Την τροπή σας ετούτη δεν θα την εξαλείψει. Συνεχίζει ο τίτλος. Και απαντάει ο Σεφέρης, ας τους να τρώγονται και να ανεμοδέρνονται, ως αν το κάτεργο που δέρνει μόνο μούδες, καλώς μας ήρθατε στην Κύπρο, αρχόντι. Ράγι και μαϊμούς. Σε φέρεις για την αγέντα. Ευτυχώς, δεν έσβησαν όλα τα σημάδια της παλιάς Λεμεσού. Ο Τίτος τα βρίσκει και τα αναδεικνύει. Χτύπατα μόνη χτύπατο, η σιδεριά εκπνιστεί με ελπίδες και όνειρα της πέτρας και της μνήμης, περιτεχνός να τις πληρωθεί. Το μπαλκόνι του Ιακωβίδη, σε μπαλκόνια βουβά, στο κενό καρφωμένα ακούω ήχους απόκρισμους. Μπαλκόνια στον κόσμο του πουθενά, ελπίδες στον κόσμο του αύριο, θρύνει μυρολόγια και αναθέματα για αυτά που χάθηκαν, φώτισαν. Άνθη της πέτρας μπροστά στην πράσινη θάλασσα με φλέμες που βρεθήριζε άλλες αγάπης, γυαλίζοντας στα ψυχάλιζα. Άνθη της πέτρας, φυσιογνωμίες που ήρθαν όταν κανένας δεν μιλούσε. Μ' άφησαν πληγωμένη και σκουριασμένη μνήμη, τον αρχαίο εκείνο γρίφο να λύσω προσπαθώ.
από παιδί το πάλευα και ακόμα το πετύχω. Με γρήγους, παραμύθια, όνειρα και μαγειοδοξίες τρεφότανε πάντα. Στις πέτρες οι μνήμες. Σε πέτρες λαξεμένες πίσω από κάγκελα, με τα όνειρα και με την καρδιά να μοναχούσα. Με ένα λιγμό να αναμοχλεύω ήδη παθώ στο μέλλον και τα χρόνια που θα βγουν. Αγαπώ αυτή την πόλη που μέσα της ακούγεται η φωνή σου. Ακόμα κι αν κρύβεται πίσω από πόρτες κλειστές, η χαρά της νιώτης σου βάλσαμο στις πληγές μου, η χαρά αυτή που κάποτε θα τελειώσει ξένα. Βλέπω μια θάλασσα μπροστά μου και σένα να ξαναλύνεις. Το βιβλίο του Τίτου, το έργο του, είναι αφιερωμένο σε δύο αγαπημένους φίλους που ευτύχησαν να συνοδεύσουν συμπληρωματικά κομμάτια της ζωής τους. Με τον Πανίκο μεγαλώσαμε μαζί αδερφή. Η πρώτη μας συνάντηση στην τρίτη δημοτικού στην ίδια χρονή. Ξαναβρεθήκαμε στο τέλος του γυμνασίου και σμίξαμε κατά τη διάρκεια των σπουδών μας, αυτό στο Παρίσι, όπως στη Γερμανία, μαζί μεγαλώσαμε. Δεν ξέρω αν το ρημάσαμε, μαζί μεγαλώσαμε. Ο Πανίκος ήταν η αυτοπροσωπογραφία της ειλικρίνειας. Ένας άνθρωπος με μια μεγάλη κατανόηση για τους πάντες και πολύ σκληρός και απατηρικός με τον εαυτό του και την δουλειά του. Τον Μάριο τον συνόδευσα στα τελευταία τμήματα της ζωής μου. Συναντηθήκαμε για πρώτη φορά το φθινόπωρο του Σεπτέμβρη του 2007 στη Φραγκφούρτη. Και γνωρίζοντας το πρόβλημά του, το πρώτο που με παρακάλεσε ήταν «Σε παρακαλώ να μην πάθει τίποτε ο μισής ο αρχηγός μου». Γιατί είναι καρδία μου. Μην σκέφτεται τίποτε, ψυχούλα. Όπως και να το γνωρίσαμε, απλός, αγαπημένος φίλος, αλλά με τις ίδιες ψηλές προδιαγραφές και απαιτήσεις για το έργο και ο αγαπημένοι φίλοι με φοβερό έργο που δυστυχώς δεν ολοκληρώθηκε. Παρόλα αυτά ήταν καθοριστική στην αισθητική μας άποψη για τη γραμμή, για το χρώμα, για το τραγούδι και για την μόνηση. Να είναι καλά η τον Τίτο τον θυμούμε για πρώτη φορά όταν έλεγε την προσευχή τη Δευτέρα στην σύναξή μας στο γυμνάσιο, δίπλα από τον Ιδραία. Το Τίτο, ο Τίτος ήταν πράττει Τίτο. Αλλάξε το όνομα. Δεν θα
να έρθω σε ένα ειδικό ποιητή και θυμώνει ας πούμε έτσι. Ο Τίτος ανήκει σε μια γενιά επιτυχημένων οι οποίοι ανέβηκαν οικονομικά αυτή την πόλη και έδωσαν τόσα πολλά για να μην. Ο ίδιος ο κύριος δεν αναφέρθηκε ποτέ, δεν πληρώθηκε. Ο Τίτος όμως επιχείρησε. Ο Τίτος και επένδυσε στην πνευματική ανάγκη της πόλης. Η επιχείρησή του, παρόλο τόσο επιστημονικό, ανεβαίνει. Οι μεταρχές στο Ιππίδωμο είναι όχι μόνο ψηλές, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα είναι και διαφορετικές. Σας παρακαλούμε να συνεχίσετε. Ευχαριστούμε ξανά όλους. Δεν θα μιλήσω και εγώ πολύ λίγο, δεν θα πω ότι ο Νίκος λέει με πολλές, είναι το story. Απλώς θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που πάρατε κάποψη, εκτιμήσατε ιδιαίτερα και με μεγάλη συγκίνηση να βλέπω στον κόσμο. Και θέλω να ευχαριστήσω και κάποιους φίλους που ήρθαν από την Αθήνα. Τρεις φίλοι απόψε ήρθαν εδώ από την Αθήνα, ειδικά αυτή την έκθεση, ο Τζόρτζος Σωσίδης, ο Σόλος Κωνσταντίνου και η Σόφη Εμποιατζή Φραγκούδη, η εμπονή του μεγάλου Γιώργιου Φραγκούδη, τον οποίο θεωρώ εγώ σαν ένα από τα κύρια αντικείμενα της έρευνάς μου. Αυτοί οι άνθρωποι, εκτιμώντας το έργο μου, ήρθαν από την Αθήνα απόψε, μαζί με τον Νίκο Ρώα που ήρθε από την Γερμανία για να κάνει τα εγγένεια. Όλες εσάς που ήρθατε. Το CD έχει 90 λεπτό πρόγραμμα, το CD που βγάλουμε τώρα, 90 λεπτό πρόγραμμα. Να το αγοράσω. Περίμενε, να το δείξει το ΡΙΚ. Δεν μπορούμε να το δούμε έξω. Μετά που να το δείξει το ΡΙΚ, θα σου δώσω. Εγώ το θέλω στο αρχείο μου. Να σου δώσω, να σου δώσω. Εσύ, εντάξει. Λοιπόν, τι θες να πεις τώρα της Κούλας. Εντάξει. Η Κούλα της εύχομαι να είναι μια χαρά. Καλά όπως είναι μέχρι τώρα. Καλά είναι. Μια χαρά. Να χαίρεται τα παιδιά της, τα γόνια της. Πόσο καιρό έχεις να δεις? Έχει πολλά. Πάρα πολλά. Άρα λοιπόν πρέπει να έρθει η Κύπρο. Να έρθει η Κύπρο, η ξαδέρφη της την περιμένει. Και εδώ είναι. Και από τη ζωή είναι η οποία είναι στο γιατρό τώρα. Ναι. Και θα πάει σπίτι σε λίγο. Εντάξει, αγαπητέ. Θα πάει σπίτι σε λίγο. Είναι η κόρη Ζωούλα, τούτη που βλέπει, μεγάλη.